Γεια σας, καλώς ήρθατε σε ένα καινούργιο επεισόδιο της σειράς Transport Fever 2. Είμαστε εδώ σε αυτό το παιχνίδι που έχουμε μια ολόκληρη, ας πούμε, χώρα με πάρα πολλές πόλεις που έχουν κατοίκους και ανάγκες για πάρα πολλά τρόφιμα ή άλλα εμπορεύματα. Εμείς, ο σκοπός του παιχνιδιού είναι να ικανοποιήσουμε όλες τις πόλεις με τα εμπορεύματα που ζητάνε πάνω από το όνομά τους. Κάθε πόλη έχει διαφορετικά items που χρειάζεται και κάθε πόλη έχει κατοίκους οι οποίοι κάτοικοι θέλουν να μεταφερθούν είτε εντός πόλεως είτε από πόλη σε πόλη. Ξεκίνησα το παιχνίδι με 5 εκατομμύρια δάνειο, σου δίνει το παιχνίδι, δηλαδή ξεκινάς με 0 και έχεις 5 εκατομμύρια για να κάνεις μια αρχική επένδυση. Πρέπει να επενδύσεις κάπου τα λεφτά σου για να μπορέσεις να βγάλεις περισσότερα, να ξεπληρώσεις το δάνειό σου και να κάνεις μια αυτοκρατορία με μεταφορικά μέσα. Πώς επέλεξα εγώ να επενδύσω το δάνειό μου? Πρώτα απ' όλα ξεκίνησα με λεωφορεία από πόλη σε πόλη. Αν δείτε, κάθε πόλη πλέον έχει ένα λεωφορείο που πάει αριστερά-δεξιά, συνέχεια και μεταφέρει κατοίκους από τη μία πόλη στην άλλη. Όλο αυτό μας δίνει κάποια λεφτά. Όλα αυτά που λένε BP είναι Bus Passengers. Είναι η κάθε πόλη και στο τέλος βλέπουμε πόσο γεμάτες είναι οι γραμμές μου και βλέπουμε πόσα λεφτά μου βγάζει κάθε γραμμή. Κάθε γραμμή μου δίνει κάποια χιλιάρικα. Δεν είναι πολλά, είναι προσωρινά τα λεωφορεία. Από πόλη σε πόλη συνήθως εγώ θέλω να πηγαίνω με τρένα. Είναι πολύ πιο γρήγορα και χωράνε πολύ περισσότερο κόσμο και δίνουν και πολύ περισσότερα λεφτά. Αυτό θα γίνει όμως στη συνέχεια, γιατί δεν έχω αρκετά λεφτά αυτή τη στιγμή ώστε να φτιάξω δίκτυο σιδηροδρομικό ανάμεσα σε όλες τις πόλεις. Οπότε ξεκινάμε με τα μικρά. Ξεκινάμε με απλά λεωφορεία που αυτή τη στιγμή είναι κάρα με άλογα. Τα πολλά μου τα λεφτά τα επένδυσα όμως σε μια μικρή σιδηροδρομική εδώ πέρα γραμμή που ξεκινάει από τις φάρμες του Άγγελου και πηγαίνουν, αν δείτε εδώ πέρα το τρένο γεμίζει σε αυτό το σημείο. Γεμίζει και πηγαίνει όλο ευθεία προς το εργοστάσιο που παράγει τρόφιμα παίρνοντας grain του βοηλάρα, το food processing plant. Σε αυτό το σταθμό σταματάει το τρένο και γυρνάει πίσω να φέρει και άλλο grain. Όμως το φαγητό, έχω επιλέξει ένα τρένο όπως είναι αυτό εδώ να το πηγαίνει στη Μαριέτα City, επειδή η Μαριέτα City ζητάει φαγητό. Ελπίζω μέσα σε λίγα λεπτά να σας εξήγησα πολύ καλά τι κάναμε στο προηγούμενο επεισόδιο και γενικά τι κάναμε σε αυτό το παιχνίδι. Αυτή τη διαδικασία πρέπει να την κάνω συνέχεια. Ποιο είναι το δύσκολο κομμάτι τώρα? Εγώ έχω 300 χιλιάρικα. Έχω πάρει δάνειο 9,5 εκατομμύρια πλέον. Δηλαδή ξεκίνησα με 5 εκατομμύρια χρέος, είμαι στα 9,5 εκατομμύρια χρέος και μπορώ να φτάσω μέχρι 10. Δεν μπορώ να πάρω δάνειο πάνω από 10 εκατομμύρια. Αυτή είναι η δυσκολία του παιχνιδιού, παιδιά. Δηλαδή αυτή τη στιγμή, αν εγώ χρεοκοπήσω, δεν θα μπορώ να ξεπληρώσω το δάνειο, game over, γεια σας το παιχνίδι. Οπότε θέλει μεγάλη προσοχή πλέον στο να βγάλουμε κάποια σταθερά χρήματα. Για παράδειγμα, δεν μπορώ πλέον να κάνω εδώ πέρα αναβαθμίσεις όσο δεν πάει στα τρένα, γιατί είναι πανάκριβα τα τρένα και οι γραμμές του τρένου. Πώς θα επιλέξω πλέον να επενδύσω κάποια πράγματα για να ξεκινήσουμε κιόλας να κάνουμε gameplay? Υπάρχει μια γραμμή εδώ πέρα με πετρέλαιο. Εδώ υπάρχει ένα oil well του Γιάννη και εδώ έχουμε ένα oil refinery του Georgi θες. Το oil refinery ζητάει crude oil από το oil well εδώ πέρα, το παίρνεις και το φέρνουμε εδώ και από εδώ μετά έχω δει ότι πάρα πολύ κοντά υπάρχει ένα άλλο εργοστάσιο του Hyper Mr. Funny, το fuel refinery, το οποίο παίρνει oil και το κάνει fuel. Οπότε τι έχουμε εδώ πέρα? Crude oil το οποίο θα γίνεται oil και oil το οποίο θα γίνεται fuel. Και ποιος χρειάζεται fuel, ποιος χρειάζεται καύσιμο? Και το Λαμπόγκο Village που είναι ακριβώς δίπλα. Νομίζω πως από εδώ μπορούμε να βγάλουμε αρκετά λεφτά. Θα ήταν καλό να φτιάξουμε μια γραμμή τρένου που θα πηγαίνει έτσι και θα βοηθήσει τα πράγματα, όμως δεν έχουμε λεφτά για να φτιάξουμε τρένα. Γι' αυτό και εμείς θα ξεκινήσουμε με φορτηγά άμαξες, τα οποία θα κουβαλάνε δύσκολα αλλά κερδοφόρα κάποια αντικείμενα εδώ πέρα. Πριν γίνει αυτό, θα ήθελα να φτιάξω ένα καλύτερο δρόμο. Θα φτιάξω ένα δρόμο που θα πηγαίνει εδώ πέρα. Θα χαλάσω 20 χιλιάρικα γι' αυτό. Είναι ένας δρόμος εδώ και θέλω να φτιάξω και ένα δρόμο που έρχεται από εδώ πέρα. Αυτό θα κοστίσει λίγο γιατί εδώ, αν δείτε, είναι λίγο βουνό. Είναι βουνό και στα βουνά λίγο χάνουμε την οικονομία μας. Θα το πάμε σιγά σιγά, μήπως και γλιτώσουμε τα πολλά έξοδα και νομίζω πως πλέον είμαι εντάξει. Χαλάσαμε κάποια λεφτά, αλλά τουλάχιστον φτιάξαμε έναν ολόισιο δρόμο να κάνει τη διαδρομή πολύ πιο γρήγορα. Αλλιώς θα έπρεπε να κάνει γύρω-γύρω από εδώ και να έρθει εδώ κάτω. Πλέον δεν χρειάζεται αυτό. Ωραία, και τι χρειαζόμαστε τώρα? Χρειαζόμαστε να έρθουμε εδώ στα buildings να φτιάξουμε ένα track station. Θα είναι ένας σταθμός από τον οποίο θα γεμίζει. Εντάξει, είναι πανάκριβο να το φτιάξουμε εδώ πέρα. Λοιπόν, θα δώσουμε 100.000 και θα φτιάξουμε αυτό το track station σε αυτό το σημείο. Και θέλουμε ένα δεύτερο track station το οποίο θα είναι σε αυτό το σημείο εδώ πέρα. Ωραία. Οπότε τι θα κάνουμε τώρα? Θα πάρουμε να φτιάξουμε μια γραμμή που θα παίρνει crude oil από εδώ και θα τα δίνει εδώ για να φτιάξουμε oil. Όμως χρειαζόμαστε μια στάση και σε αυτό το σημείο εδώ πέρα που είναι το fuel. Βλέπετε που ξεμείναμε από λεφτά, οπότε πρέπει να δανειστούμε 500 τελευταία ακόμα χιλιάρικα και δεν μπορώ να πάρω άλλα όπως σας είπα. Τα 10 εκατομμύρια σταματάει να μου δανείζει άλλο το παιχνίδι, οπότε πρέπει να κάνω προσεκτικές κινήσεις τώρα, συνεχίζοντας σε αυτό το σημείο να φτιάχνω την τελευταία μου στάση.
Ωραία, μία στάση εδώ πέρα. Και τέλος χρειαζόμαστε ένα track unload stop στο Κετελαμπόγκο Village, στη μεριά μόνο που σου ζητάει καύσιμα. Δηλαδή, εδώ νομίζω τα πιάνουμε όλα, είναι άσπρα κάτω κάτω. Γιατί γίνεται αυτό? Γιατί εδώ πέρα μπορώ, έχω την ευχαίρεια να φτιάξω αυτό το πράγμα που δεν είναι στάση για κόσμο, είναι στάση για να ξεφορτώνουμε. Βλέπετε στην παλέτα εδώ πέρα και έχει και το πράγμα αυτό εδώ που μεταφέρει το παλετοφόρο. Οκ, δεν φτιάξαμε τις στάσεις. Από εδώ και πέρα όμως χρειαζόμαστε και κάτι ακόμα. Γραμμές. Νέα γραμμή όπως είπαμε, η οποία θα είναι από εδώ μέχρι εδώ. Και θέλουμε και μια δεύτερη γραμμή, η οποία θα πηγαίνει από εδώ μέχρι εκεί πάνω. Ωραία. Και μια τρίτη γραμμή από εδώ θα ξεφορτώνει απλά μέσα στο χωριό του Κετελαμπόγκο τα καύσιμα. Έτσι η πόλη αυτή, όταν παίρνει το fuel που χρειάζεται, θα μεγαλώνει και οι κάτοικοί του. Και όσο περισσότερους κάτοικους έχουμε στην πόλη, τόσο περισσότερα οι κάτοικοι θα θέλουν να πάρουν τα λεωφορεία μας για να παίρνουμε και άλλα λεφτά από τους κατοίκους. Με λίγα λόγια, θα μεγαλώνει η πόλη και αυτό μας συμφέρει εμάς. Γι' αυτό το κάνουμε όλο αυτό. Πάμε να ονομάσουμε λίγο τις συγκεκριμένες γραμμές. Η πρώτη γραμμή θα λέγεται Bus Cargo Crude Oil σε Oil, για να καταλαβαίνουμε τι γίνεται. Η δεύτερη γραμμή θα είναι Bus Cargo Oil σε Fuel. Και η τρίτη γραμμή θα είναι Bus Cargo Fuel στο Κετελαμπόγκο Village. Ωραία. Τι χρειαζόμαστε εμείς εδώ? Χρειαζόμαστε να πάρουμε αυτό εδώ το Road Depot, να αγοράσουμε οχήματα για cargo, δηλαδή European Horse Drawn Carriage. Χωράνε 4 items μέσα εδώ και θα ξεκινήσουμε παίρνοντας 5. Τα 5 θα κοστίσουν 120 χιλιάρικα. Καταλαβαίνετε πως είναι στενά τα περιθώρια. Ας αγοράσουμε 5 για αρχή, τα οποία θα πάνε στην γραμμή Crude Oil σε Oil. Ωραία. Χρειαζόμαστε άλλα 5 τώρα, τα οποία θα πάνε στην γραμμή Oil σε Fuel. Και θα πάρω ένα μόνο, έτσι να κάνουμε λίγο την αρχή, δεν θέλω να χαλάσω πολλά λεφτά, βλέπετε δεν έχω λεφτά. Να κάνουμε Fuel στο Κετελαμπόγκο Village. Λοιπόν, ας βάλουμε να τρέξει το παιχνίδι. Θέλω να δω να πηγαίνουν όλα καλά, το βάζω λίγο στο γρήγορο, να βλέπουμε να φεύγουν τα οχήματα αυτά, να πηγαίνουν στις γραμμές που το έχουμε ήδη πει. Ταυτόχρονα εμείς πρέπει να δούμε να βγάζουμε κέρδος από τα τρένα μας. Στα τρένα ήθελα να κάνω μια αλλαγή που μου είπατε κι εσείς. Στα φανάρια, για να μην περιμένουν πολλή ώρα, πρέπει να βάλουμε κάποια signals, κάποια νέα φανάρια σε μικρότερες κλίμακες, δηλαδή ξέρω εγώ να βάλουμε και ένα εδώ. Λοιπόν, έβαλε περισσότερα φανάρια σε όλη τη διαδρομή, γιατί συνήθως όταν εδώ το τρένο περιμένει να περάσει, πρέπει να περάσει κάποιο άλλο φανάρι. Οπότε για να μην πηγαίνει στην άλλη άκρη και μετά να ξεκινάει αυτό το τρένο, έβαλε ενδιάμεσα κι άλλα για να ξεκινάμε πιο γρήγορα όλα τα τρένα μας εκεί που θέλουμε. Μου λέει εδώ ότι αυτός εδώ ο σταθμός είναι γεμάτος, το οποίο θα βοηθούσε άμα ήταν να κάνω αυτά τα τρένα λίγο μεγαλύτερα σε μέγεθος. Έχουν 12 βαγόνια, θα μπορούσα να τους βάλω από ένα στο καθένα, θα πληρώσω 349. Μπαμ, το κάνουμε, ώστε να το μπει και εδώ απευθείας, ώστε να μπορούμε να κουβαλάμε περισσότερο grain και να μην χρειαστεί να αγοράσω ένα ολόκληρο τρένο, απλά πρόσθεσα 3 βαγόνια συνολικά στη γραμμή. Γιατί βλέπετε ότι παράγει πάρα πολύ αυτό και δεν το πηγαίνει όλο εκεί που πρέπει. Και εδώ πρέπει να προσθέσω περισσότερα βαγόνια κάποια στιγμή, να δούμε τώρα αυτό γεμίζει, θα τα πάρει όλα. Δεν τα πήρε όλα. Πρέπει να δώσω περισσότερα και στα φαγητά. Το κάνω από τώρα για να μην το ξεχάσω μετά. Εδώ που χωράει 6 δηλαδή, καλό είναι να βάλουμε 1-2 ακόμα. Ωραία, και αναβαθμίστηκε και αυτό το τρένο. Θα χωράει περισσότερα φαγητά πηγαίνοντας στη Μαριέτα City. Και ας ελπίσουμε τώρα με αυτές τις αλλαγές που έκανα, δηλαδή ξεκίνησα το Oil Transport, να φτιάξουμε εδώ πέρα μια γραμμή που θα καταλήγει το Fuel στο Κετελαμπόγκο Village, να δούμε αν θα βγάλουμε λεφτά με αυτό. Θέλουμε γενικά κάθε χρόνος που περνάει να είναι μπλε. Τώρα είναι κόκκινα, έχουμε χάσει λεφτά γιατί κάναμε συνέχεια καινούργιες αγορές. Για να δούμε τι γίνεται εδώ πέρα. Έχουμε ήδη μια γραμμή, αυτή εδώ τη γραμμή, το Crude Oil για Oil, που παίρνουν το oil που είναι φορτωμένο σε αυτό το σημείο. Το βλέπετε, να το. Έχουμε 216 και πάει παραπάνω, γιατί το Giannis Oil Well παράγει πάρα πολύ oil και θέλουμε να τα μεταφέρουμε όλα εδώ. Σε αυτό το σημείο έχουμε 13-15, γιατί φέρνουν καινούρια oil. Τι είναι εδώ πέρα? Εδώ είναι το εργοστάσιο. Παίρνει το crude oil που φέρνουν οι άλλοι, π.χ. αυτό θα φέρει crude oil, θα το ξεφορτώσει. Να δούμε, το ξεφορτώνει. Και πλέον το εργοστάσιο εδώ πέρα θα μπορέσει να φτιάξει καινούριο oil, το οποίο είναι ό,τι πρέπει για να πάει να το μεταφέρουν σε αυτό το σημείο. Για να δούμε η γραμμή. Πάμε εδώ στη γραμμή και λέει crude oil για oil. Έχουμε πάρα πολύ, έχουμε κέρδος καταρχάς και έχουμε πάρα πολύ μεγάλο rate, που σημαίνει ότι μπορούμε να πάρουμε κι άλλα άλογα να κάνουν αυτή τη δουλειά. Οπότε έρχομαι εδώ στο depot, crude oil για oil, όσα οχήματα έχει, απλά θα πατήσουμε να διπλασιαστούν.
μπαμ, έβαλα καινούργια πλέον. Οπότε από εδώ θα βγουν καινούργια οχήματα για εκείνη τη σειρά, για εκείνη τη γραμμή. Χρειαζόμαστε πάρα πολύ περισσότερα οχήματα εδώ. Οι άλλες γραμμές προς το παρόν δεν είναι κερδοφόρες, γιατί ακόμα δεν έχει πάρει μπρος η παραγωγή του oil εδώ πέρα. Μην αγχώνεστε, σιγά σιγά θα γίνουν όλα. Ξανακλωνοποιώ άλλα 5, να πάμε στα 15 οχήματα σε αυτή τη γραμμή. Παιδιά, έχει πάρα πολύ oil εδώ πέρα, έχει πάρα πολύ ζουμί υπόθεση όπως βλέπετε. Οπότε δίνω κι άλλα, όσο μπορώ δίνω κι άλλα, γιατί όσο περισσότερο βάζω εγώ, τόσο περισσότερο κέρδος θα δίνει αυτή η γραμμή στο τέλος. Και βλέπετε, ήδη περάσαμε τα 500 χιλιάρικα, μπορούμε να ξεπληρώσουμε λίγο δάνειο. Έτσι, θα κάνω λίγο απομονή τώρα να ξεπληρώνω δάνεια εκτός κάμερας, θα αφήσω να τρέξει λίγο το παιχνίδι. Γιατί όταν έχεις δάνειο, βλέπετε αυτό το ποσό εδώ που χάνουμε κάθε χρόνο. Κάθε χρόνο χάνουμε περίπου 100 χιλιάρικα τζάμπα επειδή απλά έχουμε πάρει δάνειο. Όσο μικρότερο δάνειο έχω πάρει, τόσο λιγότερο ποσό πληρώνω εδώ πέρα. Γι' αυτό το πληρώσαμε 85 και τώρα 100. Γιατί εδώ είμαστε στα 9,5 εκατομμύρια και εδώ είμαστε στα 10 εκατομμύρια χρέος. Στην άλλη άκρη του χάρτη, από την άλλη, που έχουμε το εργοστάσιο που δημιουργεί το fuel, έχουμε ήδη το πρώτο καύσιμο να περιμένει να πάει στο Κεντελαμπόγκο Village, που είχα βάλει μόνο ένα άλογο να πηγαίνει και βλέπετε πως γέμισε για πρώτη φορά. Έχει πάνω του 4 fuel και τα πάει κατευθείαν στο χωριό εδώ πέρα, που χρειάζονται 42 καύσιμα σε αυτή την πόλη. Μόλις φτάσει, θα βάλω και άλλα παρόμοια άλογα να φέρνουν και άλλο καύσιμο, γιατί πλέον έχει πάρει μπρος η γραμμή. Το πήγαμε σταδιακά, παιδιά. Εγώ ταυτόχρονα, όπως είπα, ξεπληρώνω όσο μπορώ το χρέος μου. Λοιπόν, και αφού θα φτάσει τώρα να ξεφορτώσει το πρώτο του καύσιμα, βλέπετε δύο. Τα άλλα δύο φύγανε, τα πήραν κατευθείαν, τα κάνανε consume, μάλλον. Οπότε έρχομαι πάλι εδώ στον τύπο και πατάω να γίνει κλωνοποίηση αυτό. Κλωνοποίηση αυτό και μετά κλωνοποίηση όλα αυτά. Ίσως πήρα πολλά, ναι, θα αδειάσει γρήγορα και τα υπόλοιπα θα πάνε άδεια. Εντάξει, θα το φτιάξουμε αυτό το πρόβλημα. Λοιπόν, και πέρασε λίγη ώρα και προσπαθώ να δω τώρα ποια από τις γραμμές μου είναι πιο κερδοφόρα. Βλέπω ότι το grain που πάει στο εργοστάσιο με το food είναι το πιο κερδοφόρο από όλα. Μετά ακολουθεί το food με Marietta City, πάντα τα τρένα είναι πολύ κερδοφόρα, παιδιά, να ξέρετε. Όμως και το oil με fuel και oil σε oil έχουν αρχίσει πλέον και βγάζουν λεφτά. Επίσης, εγώ προσπαθώ εδώ πέρα να ξεχρεώσω όσο μπορώ το δάνειό μου. Βλέπετε, έχω φτάσει στα 8 εκατομμύρια πλέον, πριν ξεκινήσω να κάνω μεγάλες επενδύσεις. Βλέπετε πως το Κεντελαμπόγκο Village πλέον που παίρνει αρκετό καύσιμο έχει ανεβάσει εδώ πέρα και έχει ανεβάσει 50% το πόσο πολύ μεγαλώνει η πόλη. Δηλαδή, έχουμε 54 κατοίκους εξαιτίας του καύσιμου, συν 54. Εδώ βλέπετε, μεγαλώνουν οι κάτοικοι, έχει βελάκι πάνω. Όπως είπα, αυτό σημαίνει περισσότερος κόσμος ο οποίος θέλει να πάρει το λεωφορείο. Εδώ είμαστε. Όσον αφορά τα λεωφορεία τώρα, αν πατήσουμε στο σημείο που βλέπουμε λίγο τις διαδρομές, θα δείτε εδώ πέρα που λέει ότι με πράσινο είναι το ποιος χρησιμοποιεί τα δικά μου μέσα μεταφοράς, ενώ με μπλε μοβ είναι το ποιος μετακινείται μόνος του. Βλέπουμε μέσα στην πόλη ότι ο κόσμος μετακινείται μόνος του. Θα ήθελε ιδανικά το παιχνίδι, επειδή σε κάθε πόλη, βλέπετε, μετακινείται ο κόσμος μόνος του. Ιδανικά θα πρέπει να φτιάξουμε γραμμή τρένου σε κάθε πόλη που κάνει το γύρο της πόλης, το αστικό που λέμε, και να έχουμε έξω από την πόλη ένα σταθμό τρένου, ο οποίος, αντί να έχουμε περαστικά λεωφορεία, να πηγαίνει ο κόσμος είτε γύρω στην πόλη, είτε όποιος θέλει να πάρει το τρένο, θα πηγαίνει έξω από την πόλη που θα έχει ένα σταθμό τρένου και να πάει σε μια άλλη πόλη να κάνει εκεί τα ψώνια του. Αυτό είναι το όνειρό μου όταν θα πάρουμε πολλά λεφτά και θα φτιάξουμε γραμμές τρένου σε κάθε πόλη. Προς το παρόν το αφήνω έτσι δηλαδή. Και βλέπουμε. Λοιπόν, πέρασε πάρα πολύ ώρα και έχουμε φτάσει το 1862. Έχουμε τόσα λεφτά, όμως έχω καταφέρει και ξεπλήρωσα τα 5 εκατομμύρια από τα 10. Έχω μείνει με άλλα 5. Αυτό σημαίνει ότι αντί να χάνουμε 100 χιλιάρικα κάθε χρόνο, χάνουμε περίπου 50 χιλιάρικα κάθε χρόνο. Και σταμάτησα να ξεπληρώνω το δάνειο γιατί μόλις ανακαλύφθηκε ένα νέο. Μια νέα μηχανή τρένου. Αν πάμε εδώ στα οχήματα και πατήσουμε στις μηχανές, εμείς έχουμε αυτή που λέγεται D1 τρίτο, που πηγαίνει με 40 χιλιόμετρα την ώρα και έχει 90 ύπους δύναμη. Η συγκεκριμένη μηχανή που βγήκε μόλις τώρα, ανακαλύφθηκε τώρα, είναι η Borsig, η οποία αντί για 40 χιλιόμετρα την ώρα έχει 45 και αντί για 90 ύπους έχει 122 ύπους. Αυτό σημαίνει, παιδιά, ότι έχει πάρα πολύ δύναμη να τραβήξει περισσότερα βαγόνια και να μην ξεμείνει από δυνάμεις. Εγώ ίσως ανταλλάξω τώρα από τα ήδη υπάρχοντα τρένα μου, αντί να έχουμε αυτή τη μηχανή, θα έχουμε αυτήν. Έχω κάποια λεφτά και οπότε θέλω να κάνω αυτή τη μετατροπή. Αν δείτε, είναι αυτή εδώ η μηχανή, την οποία θέλω να την αλλάξω. Οπότε πάμε εδώ πέρα στη διαχείριση, edit, και αντί για αυτή τη μηχανή θα ήθελα να βάλουμε αυτή. Ορίστε. Πάμε να κάνουμε το modify. Τσακ. Και η μηχανή άλλαξε αυτομάτως.
Είναι πολύ πολύ πιο όμορφη. Αν το δούμε, δεν πάμε γρήγορα, ορίστε. Έχει αυτό το χρυσό το ωραίο, βλέπετε πως είναι βαμμένη πάρα πολύ όμορφα πράσινη αυτή η μηχανή. Και όπως είπαμε ήδη έχει πιο πολλές δυνάμεις. Αυτό θέλω να γίνει και στα υπόλοιπα τρένα που έχω. Έχω τρία τρένα όπως βλέπετε, πάμε λίγο στο Edit. Και αν αφαιρέσουμε τις μηχανές τις προηγούμενες, μπορούμε άνετα να βάλουμε τις καινούργιες και στα τρία τρένα. Όταν λέω άνετα, θέλω λίγο ακόμα, θέλω 700 χιλιάρικα για να κάνω αυτή την αναβάθμιση. Είναι πάρα πολύ ακριβή αναβάθμιση. Λίγο ακόμα μένει. Ωραία. Και έδωσα πάρα πολλά λεφτά για να γίνει αυτή η μικρή αναβάθμιση στη δύναμη της μηχανής μας. Όσο περνάει ο χρόνος, θα έχουμε όλο και πιο δυνατά τρένα, τα οποία θα μπορούν να σέρνουν πολύ μεγαλύτερα βαγόνια. Οπότε δεν πειράζει τίποτα. Όπα μου λέει, χτίσε τα headquarters της εταιρείας σου, όπου θέλεις. Βεβαίως. Πάμε στα headquarters, build. Έχουμε ένα κτίριο, αν δείτε, το οποίο υποτίθεται είναι η βάση της εταιρείας μας. Βλέπετε αυτό το σπίτι, είναι το σπίτι μου ουσιαστικά. Θα έχω σπίτι και θέλω να το βάλω, όχι εδώ χαμηλά, ίσως το βάλουμε εδώ πέρα, εδώ πάνω. Δίπλα στο δάσος. Εδώ θα μπει το σπίτι μου. Ωραία. Πήραμε και achievement. Βοηθάει κάπου αυτό, νομίζω πως όχι. Απλά αν πατήσω πάνω θα μπορώ να του κάνω και relocate το μεταξύ. Ας ξεπληρώσω και το δάνειό μου. Είμαι κάτω από 5 εκατομμύρια δάνειο πλέον. Σας είπα ότι ο σκοπός μου είναι να ξεπληρώσουμε όλο το δάνειο και να είμαστε ελεύθεροι, να μην πληρώνουμε τζάμπα λεφτά στις τράπεζες ουσιαστικά. Και ταυτόχρονα για να δούμε λίγο πώς πάνε οι γραμμές μας μετά από τόσο καιρό. Πάμε λίγο να δούμε την πιο κερδοφόρα που είναι αυτή που μεταφέρει το φαγητό. Το grain ουσιαστικά είναι 1 εκατομμύριο κέρδος. Αυτό που κάνει το φαγητό στο Margheta City έχει 200.000 και κοντά στις 200.000 το καθένα έχει το crude oil σε oil και το oil σε fuel. Δηλαδή όπως βλέπετε σαν τρένα λειτουργεί και αυτό, μην βλέπετε επειδή είναι φορτηγά. Είναι τόσο πολλά τα φορτηγά, κοιτάξτε πώς πάνε και έρχονται. Είναι πάρα πολλά και έχουν βγάλει κέρδος ακόμα και έτσι. Το Κεντελαμπόγκο Village έχει αυτή τη στιγμή fuel. Έχει παραπάνω από όσο θα περίμενα να έχει. 88 κάτοικοι extra επειδή έχουμε καύσιμα στην Κεντελαμπόγκο Village. Ίσως δεν χρειάζεται τώρα να περιμένω να ξεπληρώσω και άλλα πράγματα. Μπορώ να συνεχίσω τα σχέδιά μου. Και θέλετε να σας πω τι σχέδια έχω. Βλέπουμε ότι το Margheta City είναι μια πόλη η οποία ανεβαίνει πάρα πολύ και είναι σχεδόν 400 κάτοικοι εδώ πέρα. Όλοι μπορούν να μεταφερθούν προς ένα μέρος, το Κεντελαμπόγκο Village και παρακάτω. Υπάρχει μια πόλη που έχουμε τελείως γραμμένη βέβαια, είναι η Γεωργία Κάπα Town. Αυτή εδώ η πόλη είναι σε νησί, όπως βλέπετε. Δεν μπορεί να έρθει κάποιο, ας πούμε, λεωφορείο ή τρένο. Θα πρέπει να βάλουμε κάποιο καράβι να κάνει τη διαδρομή. Θα ήθελα πάρα πολύ να χτίσω ένα λιμάνι κάπου εδώ και κάπου εκεί και να πηγαινοφέρνει κόσμο τη Γεωργία Κάπα Town από το Margheta City στη Γεωργία Κάπα Town. Ποιο είναι το θέμα τώρα όμως? Γιατί κάνεις αυτή τη διαδρομή, θα με ρωτήσει κάποιος, και όχι, ξέρω εγώ, τη Dimitri's Cool City. Αυτό που κοιτάω εγώ είναι ότι το Dimitri's Cool City έχει 250 άτομα, το Γεωργία Κάπα Town έχει 150 και η Margheta City έχει 400. Οπότε θεωρώ ότι από τη Margheta City μέχρι εδώ θα έρθουν πολλοί κόσμος να κάνει τις διακοπές του στο νησί. Ενώ η Γεωργία Κάπα Town μαζί με Dimitri's Cool δεν νομίζω να κάνουν πολύ καλή σύνδεση γιατί έχουν λίγους κατοίκους. Οπότε πάω στις πόλεις που έχουν τα περισσότερα. Επίσης, στη Γεωργία Κάπα Town η μόνη διόδος θα είναι από τη Margheta City να πάει όπου άλλο θέλει ο κόσμος. Οπότε δεν ξεπληρώνω άλλο δάνειο έτσι όπως είμαστε, απλά θα ξεκινήσω να κάνω το πρώτο μας λιμάνι. Λοιπόν, στα λιμάνια όπως βλέπετε έχει Passenger Harbor, Cargo Harbor και Shipyard που για να φτιάξουμε τα καράβια μας. Λοιπόν, πώς θα το κάνουμε? Μπορούμε να βάλουμε εδώ το ένα λιμάνι. Θα γίνει λίγο δουλίτσα εδώ πέρα. Και χρειαζόμαστε και ένα δεύτερο λιμάνι στο Γεωργία Κάπα Town, που είναι εδώ πέρα. Ωραία. Βάλαμε δύο λιμάνια. Έχουμε χαλάσει αρκετά λεφτά για αυτό το πράγμα. Το βάζω να προχωράει λίγο ακόμα. Να μαζέψουμε κανένα λεφτό και να μην παίρνω δάνεια ξανά. Ωραία. Και τώρα τι θέλω εγώ να κάνω. Κάποιος κόσμος πρέπει να έρθει εδώ πέρα, στο Margheta Port. Στο λιμάνι της Margheta City. Ξεκινάμε με ένα δρόμο. Θα συνεχίσουμε, άμα είναι αυτόν εδώ το δρόμο, να πηγαίνει μέχρι το λιμάνι. Και μετά όλο ευθεία. Θα το κάνουμε εδώ. Τώρα, έτσι πως έρχεται αυτό, καλό θα ήταν εμείς να πάμε στα κτίρια και να φτιάξουμε ένα bus tram station. Αυτό εδώ θα μπορούσαμε να το βάλουμε κάπου κοντά να πιάνει το λιμάνι, να είναι άσπρο. Π.χ. εδώ το πιάνει. Είναι καλό να είναι κοντά. Από την άποψη ότι δεν χρειάζεται τα λεωφορεία να έρχονται μέχρι κοντά εδώ στο λιμάνι. Ναι. Ας είναι εδώ πέρα, μας φτάνει. Ξέρω να το βάλουμε εδώ. Και τι θα κάνουμε τώρα? Σας είχα πει ότι σιγά σιγά πρέπει να κάνουμε ένα rework την πόλη μας. Πάμε λίγο στις στάσεις λεωφορείων. Να δούμε ότι μπορούμε να βάλουμε. Έχουμε μία στάση εδώ.
θα μπορούσαμε να κάνουμε, θα ξεκινάει μια στάση από εδώ ψηλά, θα είναι μια δεύτερη στάση εδώ πιο πέρα, μετά μια εδώ χαμηλά και μια λίγο πιο πάνω σε αυτό εδώ το σημείο. Δηλαδή, πάμε να δείξουμε καινούργια γραμμή. Θα είναι μια γραμμή λεωφορείων η οποία θα έρχεται, θα ξεκινάει από εδώ πάνω, θα πηγαίνει εδώ, μετά εδώ, μετά εδώ κάτω, μετά εκεί πάνω και ουσιαστικά θα ξαναξεκινάει από την αρχή μετά. 1, 2, 3, 4, 5 και ξεκινάμε πάλι να κάνουμε αυτόν τον κύκλο μέσα στην πόλη. Δηλαδή ο κόσμος θα μπορέσει να πηγαίνει σε όλες τις περιοχές της πόλης και στα εργοστάσια και στα μαγαζιά και στα residential areas εδώ πέρα και ταυτόχρονα εγώ του δίνω την ευκαιρία του κόσμου να έρχεται και εδώ κάτω για να μπορέσει να πάρει το καράβι. Bus Passengers, Marietta, City, Σκέτο θα λέγεται το συγκεκριμένο. Και ο λόγος είναι, ξέρετε, γιατί θα έχει να κάνει μόνο με το Marietta City. Και πάμε να φτιάξουμε και τα οχήματα που θα είναι εδώ πέρα. Αφού πρώτα βάλουμε και ένα τύπο, το ξέχασα τον τύπο. Ωραία, θα είναι εδώ πέρα. Θα βγουν από εδώ πέρα και θα ξεκινήσουν σιγά σιγά. Αν μπορώ να κάνω μια αλλαγή εγώ, είναι να βάλω το Quetzaltenango Marietta City να περνάει από αυτή εδώ τη στάση και όχι από τη μεσαία. Η μεσαία θα ήθελα να καταργηθεί. Ωραία. Την κατήργησα. Ο λόγος είναι γιατί είναι έξτρα στάση τώρα. Αυτή έκανε το rework εγώ και νομίζω ότι θα λειτουργήσει μια χαρά, παιδιά. Θα πάει ο κόσμος, ξέρω εγώ, στις άλλες στάσεις. Βλέπετε πως έχουν φύγει όλοι τρέχοντας και πάνε στην άλλη στάση εδώ πέρα να ξαναγεμίσουν τα πάντα. Δεν έγινε και κάτι. Και πρέπει να κάνω ακριβώς την ίδια διαδικασία που είχα κάνει στη Marietta City. Θα την κάνω και στην άλλη πόλη εδώ κάτω. Γιατί και εδώ κάτω στο Γεωργία Καπατάουν έχουμε περιοχές για ανθρώπους, περιοχές για να ψωνίσει κάποιος και εργοστάσια. Οπότε πρέπει σιγά σιγά να βάλουμε και άλλες στάσεις εδώ πέρα. Η γραμμή θα έρχεται κάνοντας 1, 2, 3. Αυτή τη μικρή στάση εδώ πέρα. Και καλύπτουμε όλη την πόλη με αυτόν τον τρόπο. Τέλεια. Και έτσι έχουμε λεωφορεία να κάνουν τη βόλτα τους μέσα στην πόλη της Γεωργία Καπατάουν και αντίστοιχα μέσα στην πόλη της Marietta City. Είναι οι δύο πρώτες πόλεις που θα έχουν αστικό λεωφορείο. Και όπως βλέπετε, υπάρχει κόσμος ο οποίος θέλει να περιμένει εδώ πέρα και να κυκλοφορήσει μέσα στο Marietta City. Δεν χρειάζεται πλέον να πάει σε άλλη πόλη. Όλοι παίρνουν από όπου χρειάζονται τη στάση. Εδώ τα χρησιμοποιούν όλα. Οπότε πάμε ξανά εδώ στα πλοία και πάμε στο Shipyard. Θα βάλω το Shipyard να βρίσκεται σε αυτό εδώ το σημείο εδώ πίσω. Και πάμε να δούμε τι πλοία έχει το παιχνίδι. Ας αγοράσουμε οχήματα. Έχει τρία πλοία. Το Rigi πάει με 25 χιλιόμετρα την ώρα. Το Willem πάει με 22 χιλιόμετρα την ώρα. Έχει περισσότερους ύπους, μπορεί να κουβαλήσει και τέτοια αντικείμενα αλλά και ανθρώπους. Και το Zoroaster, το οποίο μπορεί να φέρει μόνο τέτοια πράγματα. Όσον αφορά το πετρέλαιο δηλαδή. Εγώ λέω να πάρω το Rigi εντωμεταξύ. Κυρίως γιατί είναι λίγο πιο γρήγορο. Όμως αυτό κοστίζει 550 χιλιάρικα. Θα περιμένω λίγο να μαζέψω λεφτά και μετά θα αγοράσω ένα πλοίο. Το αγόρασα και πρέπει να φτιάξουμε μία γραμμή, παιδιά. Μία γραμμή η οποία θα πηγαίνει από το Marietta City Port κάτω στο Γεωργία Καπατάουν. Θα κάνει αυτή εδώ τη διαδρομή στις θάλασσες. Θα την ονομάσουμε κιόλας SP Marietta Γεωργία Κάπα. Ουσιαστικά δηλαδή Ship Passengers Marietta σε Γεωργία Κάπα. Και είμαστε νομίζω εντάξει. Νομίζω το μόνο που χρειαζόμαστε είναι να πάρουμε το Rigi και να το πούμε πήγαινε σε αυτή τη γραμμή. Τέλεια. Οπότε πάμε να δούμε να βγαίνει το πρώτο μας πλοίο, παιδιά. Από εδώ πέρα. Ανοίγει ήδη η πόρτα. Είναι αυτό εδώ. Είναι αυτό εδώ. Τώρα δεν ξέρω εγώ αν πρέπει να βάλω το πλοίο να περιμένει για full load ένα λεπτάκι τουλάχιστον. Να μην φεύγει άδειο. Να προλάβει να έρθει κόσμος εδώ πέρα. Και βλέπετε, είναι αυτό εδώ το πλοίο. Ένα μικρό πλοίο είναι ουσιαστικά, δεν έχουμε εξερευνήσει ακόμα τα γαμάτα πλοία, είμαστε το 1865, σιγά σιγά θα έχουμε και τα πλοία τα σύγχρονα, βλέπετε αυτό ως τώρα πηγαίνει με αυτή τη ροδέλα εκεί κάτω. Λοιπόν, τα πλοία γενικά είναι ακριβούτσικα, είναι ακριβά στη μετακίνηση, πρέπει να είναι γεμάτα, χωράει 70 άτομα, δεν ξέρω αν ποτέ θα γεμίσει 70 άτομα, οπότε για αρχή θα έχουμε πρόβλημα, μέχρι να μαζευτεί ο πρώτος κόσμος. Θα έχουμε μείωση από αυτό εδώ το πλοίο. Πάμε να δούμε αν εδώ πέρα έχει μαζευτεί κανένας. Στο Γεωργία Καπατάουν. Έχει μαζευτεί κανένας. Όχι. Πριν είδα και άτομα βέβαια στη στάση. Να βλέπω άτομα εδώ στη στάση. Οπότε σιγά σιγά θα ξυπνήσει και αυτή η πόλη και θα θέλει να πηγαίνει με το λιμάνι της, τις βόλτες της. Το πλοίο εντωμεταξύ έφυγε εδώ πέρα χωρίς να έχει κόσμο. Τζάμπα πάει προς το κάτω το ταξίδι του. Αλλά δεν πειράζει, εντάξει. Είναι πολύ κερδοφόρο να βάλεις αστικό λεωφορείο σε κάθε πόλη. Θα το κάνουμε σε όλες τις πόλεις και λογικά εκτός κάμερας για να μην σας κουράζω εσάς. Θα διπλασιάσω τα οχήματα που βρίσκονται εδώ μέσα, στο Marietta City,
και ταυτόχρονα θα ξεπληρώσω και το δάνειο να φτάσουμε στα 2,5 εκατομμύρια. Νομίζω πάμε τέλεια, παιδιά. Έχει πάει πάρα πολύ καλά ως τώρα το save μας και είμαστε ακόμα στην αρχή, να φανταστείτε. Από την άλλη, το πλοίο μας εδώ έρχεται μόνο του, με 0 άτομα, έχει χαλάσει ήδη 56 χιλιάρικα χωρίς λόγο, όμως εκεί στο βάθος εγώ μπορώ να παρατηρήσω ότι το λιμάνι έχει σφίξει λίγο από ζωή, βλέπετε τον κόσμο. Έχουμε 12 άτομα που θέλουν να πάνε στο Marietta City, είναι μια μεγάλη πόλη το Marietta City και εννοείται οι άνθρωποι που μένουν σε αυτό το χωριό της Γεωργίας θέλουν να πάνε τη βόλτα τους. Οπότε περιμένουν με ανυπομονησία το πρώτο καράβι που θα ανοίξει τα όρια του πολιτισμού τους, γιατί ήταν κλεισμένοι σε αυτό το νησί για πάντα. Έρχεται το πρώτο πλοίο, φρενάρει εδώ, κάνει μια κολλιά, ένα drift και θα μαζέψουμε 12 άτομα μέσα. Κανονικά πρέπει να γεμίσει, παιδιά. Αν δεν γεμίσει, δεν βγάζουμε πολλά λεφτά. Βλέπετε εδώ πώς έχει μαζευτεί ο κόσμος και κάθονται. Αλλά και αυτό είναι μια αρχή, δεν πειράζει. Ξεκινάμε εμείς να δείξουμε ότι υπάρχει καράβι. Βλέπετε και τον άλλον έρχεται καθυστερημένος εδώ πέρα, δεν θα προλάβει το μεταξύ. Τόσο που αργεί, γεια σας. Άργησες, φίλε, γιατί πηγαίνεις περπατώντας. Και φεύγει το πλοίο να πάει πίσω στο Marietta City. Και βλέπουμε και άλλο κόσμο ο οποίος έρχεται περπατώντας να πάει προς το λιμάνι. Βλέπετε, παίρνουν τα λεωφορεία και έρχονται σιγά σιγά προς τα δω. Όπα, έχουμε λεφτά για να ξεπληρώσουμε το δάνειο. Βλέποντας λίγο εδώ πέρα τι γίνεται, βλέπω κάποιους ανθρώπους στο Marietta λιμάνι. Ίσως μέχρι να έρθει το πλοίο, γιατί είναι πολύ μακριά, βλέπετε, να έχουμε γεμίσει κιόλας. Α, επίσης να πω ότι ο κόσμος που έρχεται από το Γεωργία Καπατάουν, που είναι πίσω από εκείνο και το μέρος, εκεί πάνω, όταν φτάνει εδώ πέρα, πρέπει να πάρει το λεωφορείο για να πάει μέσα στην πόλη. Οπότε βγάζουμε λεφτά και από αυτό. Ό,τι και αν κάνουμε πλέον, μας δίνει λεφτά πάρα πολύ. Και αν φτάσουμε εδώ και βλέπουμε, κοιτάξτε πόσα κίτρινα έχει, στο λιμάνι περιμένουν στη σειρά 47 άτομα. Κιόλας. Από τη μικρή πόλη, από το Γεωργία Καπατάουν. 48 άτομα περιμένουν εδώ πέρα. Οπότε το καράβι που θα έρθει εδώ πέρα θα κάνει επιτέλους το καλύτερο του ταξίδι προς το παρόν. 500 χιλιάρικα μείνουν μόνο, παιδιά, να πληρώσω για να τελειώσει και η ξεπλήρωση του δανείου. Και βλέπουμε τώρα ότι 42 χιλιάρικα τα βγάλαμε από μερικά άτομα. Βγάλαμε για λίγο παραπάνω κέρδος από ό,τι χάνουμε, γιατί προς το παρόν είναι ζημιογόνο. Και μπορούμε να δούμε ότι είμαστε 56 άτομα εδώ πέρα, έχει σχεδόν γεμίσει. Προσέξτε, μην σπροχτείτε και πέσει κανένας μέσα. Δεν ξέρω τι θα γίνει, ξέρω εγώ. Και λογικά θα φύγουμε έστω και με 56. Νομίζω είναι καλά. Και αν βλέπετε, αυτοί που ήρθαν από το Marietta City περιμένουν εδώ πέρα να μπουν μέσα στην πόλη του Γεωργία Κάπα. Καταλαβαίνετε πόσο κερδοφόρα ήταν αυτή εδώ η φάση με το πλοίο. Έτσι ξαφνικά. Στο μέλλον που θα έχω παραπάνω λεφτά και καλύτερο δίκτυο εδώ πέρα με τρένα, θα ενώσουμε το Γεωργία Καπατάουν με το Δημήτρη Cool City. Θα κάνουμε τις βόλτες μας δηλαδή πολύ πιο άνετα. Γιατί προς το παρόν θέλει προσοχή να μην χρεοκοπήσουμε, όπως σας είπα. Αν και τώρα δεν φοβάμαι καθόλου, κίνδυνος χρεοκοπίας έχει φύγει φουλ από πάνω μας. Όπα, repay. Τσαντάν, έχουμε 0 χρέος αυτή τη στιγμή, παιδιά. Ό,τι λεφτά έχουμε εδώ πέρα είναι πλέον δικά μας. Μπορώ να ξεκινήσω την αυτοκρατορία μου, την εταιρεία μου, χωρίς να έχω κανένα χρέος στην τράπεζα. Εδώ δηλαδή να έχω 0 έξοδα, που είναι πολύ σημαντικό. Από εκεί που χρεώναμε το χρόνο 100 χιλιάρικα, πλέον θα είναι 0. Και θα είναι όλα στην τσέπη μου, χωρίς να χρωστάω σε κανέναν. Ακόμα και αν χρειαστώ για λίγο να πάρω ένα δάνειο, θα είναι έτσι ένα μικρό δάνειο το οποίο θα ξεχρεώσω γρήγορα. Και βλέπουμε ήδη τον κόσμο που περιμένει και στο Marietta City. Να έρθει το καράβι, περιμένω τώρα εδώ, για να δούμε πώς θα βγάλουμε με αυτή την κατάσταση που έρχονται 56 άτομα. Για να τελειώσουμε και το επεισόδιο, κάπως έτσι, γιατί δεν ξέρω πόσο έχει πάρει. Εγώ παίζω αρκετή ωρίτσα. Για να δούμε. Ήρθανε και είμαστε 168 χιλιάρικα, παιδιά, και γεμίζει πάλι αντίστοιχα. Βλέπετε, πλέον αρχίζουμε να βγάζουμε κέρδος από εδώ πέρα, τεράστιο κέρδος. Δεν θα πάει στραβά, πιστεύω. Σας είπα ότι από εδώ και πέρα ο κόσμος θα είναι πάρα πολλής και ο κόσμος έρχεται τρέχοντας από το λιμάνι για να πάει στην πρώτη στάση που υπάρχει διαθέσιμη. Βλέπετε, σαν παρέλαση το κάνουν. Για να έρθουν να τους πάρουν τα λεωφορεία μας. Μην σας πατήσει κανένα πράγμα εδώ πέρα. Βλέπετε, σταματάει ο κόσμος, ευτυχώς δεν τους πάτησε. Θα βλέπουμε μακελιό. Κοιτάξτε πόσος κόσμος είναι εδώ για να τροφοδοτήσει τη γραμμή της Marietta City. Χρειαζόμαστε σίγουρα παραπάνω λεωφορεία. Σίγουρα δεν φτάνουν αυτά που έχω βάλει. Και έχω ήδη, δεν έχω τι να ξεπληρώσω. Πήρα ήδη εκατομμύριο. Έχω άπειρο χρήμα πλέον ώστε να μπορέσω να κάνω αναβάθμιση τα πάντα. Όμως κάπου εδώ λέω να σταματήσω το επεισόδιο, όπως σας είπα. Έχουμε πολλά να δούμε ακόμα. Ελπίζω να έχετε καταλάβει τι παίζει στη σειρά, να έχετε καταλάβει το παιχνίδι. Ελπίζω να σας αρέσει. Είναι πολύ ωραίο, αρκεί να το δώσετε λίγο χρόνο να καταλάβετε τα mechanics του. Νομίζω κάνω όσο καλύτερη προσπάθεια μπορώ για να σας εξηγήσω αναλυτικά τι κάνω και να καταλάβετε τι γίνεται και να μην λέτε τι κάνει αυτός ο τρελός εδώ πέρα, δεν έχω καταλάβει τίποτα. Παίξε κάτι άλλο. Ελπίζω να το δείχνω σωστά. Πείτε μου στα σχόλια αν θέλετε να βελτιώσω κάτι, εάν νομίζω ότι κάτι κάνω λάθος.
οτιδήποτε γενικότερα θέλετε να μου πείτε. Κλείνω το επεισόδιο να ανακεφαλαιώσω ότι δεν έχουμε πια δάνειο, έχουμε καινούριο καράβι, έχουμε μια γραμμή εδώ πέρα η οποία θα αντικατασταθεί σύντομα με κάποια γραμμή τρένου και αυτά θα τα δούμε εννοείται στα επόμενα επεισόδια. Αυτά από μένα. Αν σας άρεσε το επεισόδιο αφήστε ένα like και θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Μέχρι τότε, να είστε καλά. Bye bye.